Αλφα Θεσσαλονίκης και έχει νέο υποψήφιο. Καλημέρα σας, κύριε Μανατίδη. Καλημέρα σας. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Ξέρω ότι ο χρόνος σας είναι περιορισμένος, λοιπόν θα πάμε κατευθείαν στο διακύβευμα. Έχουμε οριακές διαφορές στις δημοσκοπήσεις, κύριε Μανατίδη, και μάλιστα δεν τις πιάνει ούτε καν το στατιστικό λάθος το +3. Έχουμε δεκαδικά. Πράγμα που σημαίνει ότι πάμε για μια αμφίροπη εκλογική μάχη. Τι πρέπει να προσέξει ο ΣΥΡΙΖΑ για να κόψει πρώτο στο νήμα? Ο ΣΥΡΙΖΑ νομίζω ότι αναμετράται με τον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή, και εξηγούμε ότι θα πρέπει να μεγαλώσει η συσπήρωση, ένα, και το δεύτερο ότι θα πρέπει να εξηγηθεί πάρα πολύ καλά το πρόγραμμά του στο τι ακριβώς, όπως ακριβώς ένα θετικό βήμα μπροστά και έδωσε όθηση σε αυτό ήταν η ομιλία του Προέδρου χθες στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Η εξήγηση του προγράμματος δηλαδή, γιατί πέρα από τις φωνές που ακούω πρέπει να εξηγηθούν τα προγράμματα και με βάση εκείνα να αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Αυτά τα δύο είναι προϋποθέσεις για να φύγει μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο με την έννοια ότι είναι ενωπές ακόμα οι μνήμες και του προγράμματος της Θεσσαλονίκης και μια πιο αισιόδοξη εκδοχή για το τι διεκδικούμε και τι θα κερδίσουμε και ότι θα καταργήσουμε το μνημόνιο κτλ. Τώρα το νέο πρόγραμμα από τον τρόπο που γίνεται δεν θα είναι λιγότερο εύληπτο? Κοιτάξτε, υπάρχουν θέματα τα οποία μπορούν και πρέπει με πολιτικές, όπως είπαμε, με μέτρα τα οποία μπορούμε να γίνουν προθετικές κινήσεις προς τα μπροστά και τα οποία να απορριφθούν τελικά με θετικό πρόσημο μέσα σε αυτά που είναι κάποια θέματα τα οποία έχουμε με θεσιακό τρόπο. Για παράδειγμα, υπήρξαν ακόμα θέματα σε τομείς, ας πούμε, όπως με τα φροντιστήρια ή την ιδιωτική εκπαίδευση. Είπαμε ότι αμέσως μετά, γιατί ακριβώς και υπάρχει η Ευρωπαϊκή Οδηγία, είπαμε ότι αυτό θα καταργηθεί. Όμως ήδη έχουν δοθεί κατάλληλες οδηγίες στο πώς να χειριστούν για να μην έχουμε άμεσα αρνητικές επιπτώσεις σε αυτό. Υπάρχουν τέτοιες κινήσεις, όπως και την ανάπτυξη, η οποία εφόσον βγουν αυτά και αρχίσει και μειώνεται και η ανεργία και ο κόσμος δει βελτίωση στη ζωή του, ότι θα πάμε μπροστά μετά από την τριετία. Και βέβαια την τριετία η σταθερότητα η οποία δίνει το χρηματοδοτικό, λύνοντας το χρηματοδοτικό πρόβλημα το οποίο έχουμε για την τριετία, αυτό σαν βάση σταθερότητας θα δώσει, πιστεύω, τη δυνατότητα και για την προσέλκυση επενδύσεων. Κάτι το οποίο φαίνεται και από την Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και από το ενδιαφέρον της συμμετοχής των ξένων σε αυτή την έκθεση. Κύριε Μανατίδη, το τοπίο της επόμενης ημέρας, από ό,τι φαίνεται ο κόσμος το ζητάει σε όλες τις δημοσκοπήσεις, θέλει να ξέρει τι κυβέρνηση θα προκύψει, με ποιο σχέδιο και με ποιο πρόγραμμα θα βγει από την κρίση, πώς θα διευκολυνθεί η καθημερινότητά του, η οικονομική του δυσπραγία, τα χρέη του, η απόγνωσή του. Τι να προσδοκά ο κόσμος μετά την 20η Σεπτεμβρίου? Το αποτέλεσμα το οποίο θα βγει από την κάλπη είναι αυτό που θα καθορίσει και το πώς θα πάνε οι συσχετισμοί και τι θα γίνει με ποια κυβέρνηση. Εμείς ζητάμε μια καθαρή εντολή η οποία πρέπει να είναι ενισχυμένη και με όσο το δυνατόν ευρύτερη πλειοψηφία, έτσι ώστε να εφαρμόσουμε το δικό μας πρόγραμμα. Θεωρούμε ότι είμαστε οι μόνοι που μπορούν αυτή τη στιγμή και για τη διαπραγμάτευση για το χρέος, αλλά και τι ακριβώς πώς θα πάνε και τι επενδύσεις θα γίνονται και προς τα πού θα πάει η ανάπτυξη προς όφελος τίνος, ότι μπορεί να το κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, μια ευρύτατη μεγάλη πλειοψηφία και πιο συνεκτική, έτσι όπως εκ των πραγμάτων γίνεται αυτή τη στιγμή πλέον, από το ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί και μετά, εξηγώντας και τα προγράμματά μας, τι θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός, από εκεί και μετά θα είναι αυτό που θα καθορίσει και τις κυβερνήσεις. Μήπως θα έπρεπε να είναι λίγο πιο σαφής ο ΣΥΡΙΖΑ για το με ποια πολιτικά κόμματα θα μπορούσε να συνεργαστεί, θα μπορούσε να συμπήξει έτσι μια σταθερή κυβέρνηση, γιατί ο κόσμος θέλει σταθερή κυβέρνηση ορίζοντα. Φαντάζομαι ούτε εσείς θα το σκέφτεστε να ξαναγίνουν εκλογές μετά από κάποιο διάστημα. Σωστό είναι αυτό. Πρέπει να υπάρξει. Κουραστήκαμε να ψηφίζουμε. Ναι. Πρέπει να υπάρξει κυβέρνηση τετραετίας και σε αυτό έχετε δίκιο. Απόλυτο δίκιο. Νομίζω όμως ότι έχει καταλάβει ο κόσμος ότι θα δώσει την ευκαιρία στο ΣΥΡΙΖΑ πραγματικά να κυβερνήσει, γιατί ουσιαστικά τους 7 μήνες βεβαίως έχουμε πάρει μέτρα θετικά. Έχουμε κυβερνήσει, φέραμε μια συμφωνία την οποία θέτουμε, αν θέλετε, και στην κρίση του ελληνικού λαού, γιατί αυτό είναι το αποτέλεσμα που θέλουμε και αυτό είναι το δημοκρατικό, να την κρίνει ο ελληνικός λαός. Και από εδώ και μετά νομίζω ότι οι κυβερνήσεις οι οποίες θα προκύψουν θα είναι τουλάχιστον με ορίζοντα τετραετίας. Ο ΣΥΡΙΖΑ κατέθεσε το πρόγραμμά του, ήδη χθες εξηγήθηκε για την παραγωγή και την συγκρότηση της χώρας και πώς προχωράμε από εδώ και μετά. Και ελπίζω τα κόμματα, έστω σε αυτό το λίγο χρονικό διάστημα που μένει, να δώσουν όλοι το καλύτερό τους σε αυτό, εξηγώντας τον κόσμο, θέλετε, και επιμέρους και θεματικά για το τι θα γίνει σε τομείς.
Κύριε Μανατίδη, σας ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια στην προσπάθειά σας. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Καλή εβδομάδα. Γεια σας. Καλή εβδομάδα.